το τέλος του ΟΠΚΠ. Από αύριο το πρωί ο ΟΠΚΠ θα ανήκει πλέον στην Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων. Θα βρίσκεται κάτω από τη Γενική Διεύθυνση Ελέγχων, Ενισχύσεων και Πληρωμών, έτσι θα τον λέμε πλέον, όπου εδώ θα μετακινηθούν όλες οι διευθύνσεις και φυσικά οι περίπου 624 εργαζόμενοι στον ΟΠΚΠ που θα περάσουν πλέον και θα είναι εργαζόμενοι της ΑΔΕ. Θα πρέπει να σου πω ότι ο στόχος είναι κάθε ευρώ ενίσχυσης να καταλήγει στους πραγματικούς δικαιούχους. Πώς μέσα από τη διαφάνεια, την αξιοπιστία και τον έλεγχο. Και επειδή μιλάω για έλεγχο, θα σου πω ότι οι πληροφορίες μας λένε ότι ήδη οι ελεγκτές όλο αυτό το διάστημα συνεχίζουν τη δουλειά τους και φαίνεται ότι έχουν εντοπίσει περιπτώσεις οι οποίες θα σχηματίσουν κάποιες νέες λίστες με ονόματα που βέβαια θα πάνε στον εισαγγελέα. Τώρα αν αυτό θα βοηθήσει ή όχι την προσπάθεια αποκλιμάκωσης είναι ένα άλλο θέμα. Αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι οι ελεγκτές έχουν πολλή δουλειά μπροστά τους. Και στο βαθμό που αλλάζει το όνομα, σύντομα θα πρέπει συνολικά να αλλάξουν και οι πρακτικές.